Κύριε Κοτσαντή, εγώ έθεσα πριν το ερώτημα για το ΝΑΤΟ, το οποίο είναι εύλογο κατά την άποψή μου, όμως υπάρχει και μια αναντίρρητη πραγματικότητα. Ότι είμαστε δεν είμαστε σύμμαχοι με την Τουρκία στο ΝΑΤΟ, η Άγκυρα έχει μια αναθεωρητική πολιτική και πρακτικές όχι μόνο απέναντι στην Ελλάδα, αλλά γενικότερα απέναντι στις χώρες με τις οποίες συνορεύει, οι οποίες πολλές φορές είναι και επεκτατικές. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Και ακριβώς για αυτόν τον λόγο, για να κρατηθεί δηλαδή η Τουρκία στο νατοϊκό στρατόπεδο και να σταματήσει τις αγκαλιές με την Ρωσία, όπως επίσης και για να προχωρήσει στην εκμετάλλευση στο Αιγαίο προς όφελος ενεργειακών ομίλων και εις βάρος και των δύο λαών, γι' αυτό και η ελληνική κυβέρνηση παζαρεύει εφόλης της ύλης με ανταλλάγματα που ακουμπούν και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας και το κυπριακό με την τουρκική άρχουσα τάξη. Επιτρέψτε μου να πω όμως μια κουβέντα και για αυτό που συζητάμε. Βεβαίως, γιατί νομίζουμε ότι οι ανακοινώσεις της κυβέρνησης, αν κάτι σηματοδοτούν, είναι την πολεμική προετοιμασία της Ελλάδας σε ρόλο πρωτοπαλίκαρου του ΝΑΤΟ, σε μια περιοχή που μυρίζει μπαρούτι και συγκεντρώνονται τεράστιες στρατιωτικές δυνάμεις, με δύο πολέμους να είναι σε εξέλιξη και τη χώρα μας να μπλέκεται και στους δύο με τα μπούνια, και στην Ουκρανία και στη Μέση Ανατολή. Για να πω και πιο συγκεκριμένα, ουσιαστικά η κυβέρνηση μας λέει ότι θα χρυσοπληρώσουμε ξανά για εξοπλισμούς που δεν θα έχουν να κάνουν σε τίποτα με την άμυνα της χώρας, αλλά θα έρθουν να υπηρετήσουν τους νατοϊκούς πολεμικούς σκοπούς, για σχέδια του ΝΑΤΟ λοιπόν και για την εμπλοκή μας στους πολέμους. Οι φρεγάτες που ανακοίνωσε θα είναι στην Ερυθρά Θάλασσα, στο Λίβανο και στη Λιβύη. Τα F-16 θα περιπολούν στους αέρες των Βαλκανίων στην κόντρα με την Ρωσία και θα συμμετέχουν σε νατοϊκές ασκήσεις πυρηνικού πολέμου, όπως είδαμε το προηγούμενο διάστημα. Οι συστοιχίες Patriot θα είναι στη μοναρχία της Σαουδικής Αραβίας, ήδη έχουμε στείλει μία εκεί. Και αντίστοιχα τα όπλα, ή ακάβουμε και αυτά τα όπλα που θα ονομάσουν αύριο πλεονάζοντα ή άχρηστα, θα στέλνονται πεσκέση δώρο στο αντιδραστικό καθεστώς του Ζελένσκι για να συνεχίζεται η σφαγή στο έδαφος της Ουκρανίας. Τώρα για τον λεγόμενο Iron Dome, τι να πούμε. Σε μία μέρα που ο ίδιος ο ΙΕ λέει ότι το Ισραήλ διεξάγει καινοκτονία απέναντι στον Παλαιστινιακό λαό, η ελληνική κυβέρνηση ουσιαστικά εξαγγέλει ότι θα δώσει 2 δισεκατομμύρια από τις τσέπες του ελληνικού λαού στο κράτος δολοφόνο Ισραήλ για να συνεχίζει τη σφαγή του Παλαιστινιακού λαού και για να αγοράσουμε ένα σιδερένιο θόλο σουρωτήρι, έναν τρίπιο σιδερένιο θόλο, όπως αποδείχτηκε και από τις πρόσφατες πυραυλικές επιθέσεις του Ιράν από τα ντρόουν της Χεζμπολά απέναντι στο Iron Dome του Ισραήλ. Έχει θωρακίσει την αεράμινα του Ισραήλ, το έχουμε δει σε πολλές περιπτώσεις. Ναι, στις ρουκέτες. Απέναντι σε τι όπλα το έχει θωρακίσει, το ακούω αυτό. Όταν χρειάστηκε, είδαμε ότι είναι ένα τρίπιο σιδερένιο στόλο, τον οποίο θα χρυσοπληρώσουμε και με 2 δισεκατομμύρια. Η ουσία, αν θέλετε όμως, είναι ότι ο ελληνικός λαός μπορεί να βγάλει συμπεράσματα και μπορεί και το έχει αποδείξει με την πάλη του να βάλει εμπόδια σε αυτούς τους νατοϊκούς σχεδιασμούς, να μην αποδεχτεί να γίνει κρέας για τα κανόνια τους. Και νομίζουμε η καλύτερη απάντηση είναι η μαζική συμμετοχή του λαού και της νεολαίας στην αντιπεριελιστική πορεία του Πολυτεχνείου προς την Αμερικάνικη Πρεσβεία. Γιατί, κύριε Χατζησοκράτη, ο ελληνικός λαός πάλεψε ενάντια στη Χούντα, αλλά πάλεψε ενάντια και στη ΣΥΠΑ και το ΝΑΤΟ. Στην πύλη του Πολυτεχνείου οι φοιτητές γράφανε έξω ΙΠΑ και έξω το ΝΑΤΟ. Όχι ΖΙΤΟ, ιερή νατοϊκή συμμαχία. Δεν έγραφε ΖΙΤΟ, ιερή συμμαχία του ΝΑΤΟ. Είναι η αλήθεια. Και αντίστοιχα, με τη μεγάλη συμμετοχή του στην πανελλαδική πανεργατική απεργία στις 20 του μήνα, με βασικό σύνθημα λεφτά για μισθούς, υγεία και παιδεία, έξω η Ελλάδα από του πολέμου τα σφαγεία. Το πιο επικίνδυνο, αν θέλετε τη γνώμη μας, είναι και το πιο αρρωστημένο ταυτόχρονα, είναι οι αδιανόητες δηλώσεις του Υπουργού Άμυνας ότι θα αξιοποιήσει παιδιά στρατιωτικών με αυτισμό για να εκπαιδεύονται σε στόχους, να στοχεύουν δηλαδή αντιπάλους με ντρόουν και βόμβες. Είναι, νομίζουμε, δείγμα της ηθικής και της πολιτικής τους. Για να μην γίνουμε κρέας για τα κανόνια λοιπόν των υπεριαλιστών και για να μην επιτρέψουμε και τα παιδιά να γίνουν εργαλείο πολέμου,
πρέπει εδώ και τώρα να σημάνει ξεσηκωμός. Κύριε Κοτσαντή, όσο πιο σύντομα σας παρακαλώ για να κλείσουμε μια τοποθέτηση, κύριε Αγγέλε Στάθη. Ελάτε παρακαλώ. Όχι άλλο σώσιμο από τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και το ΣΥΡΙΖΑ. Που αφού πρώτα κατήργησαν τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, αφού στη συνέχεια κατήργησαν τις συλλογικές διαπραγματεύσεις για τον κατώτατο μισθό, αφού πλέον φτάσαμε στο 2024 και ο μέσος μισθός είναι 12% χαμηλότερος από ό,τι ήταν το 2011, με πληθωρισμό 12% αυξημένο, δηλαδή πραγματικό εισόδημα μείον 24%, τώρα υπόσχονται ότι θα μας ξανασώσουνε. Με αυτόν τον αυτόματο κόφτη που ρυθμίζει η κυβέρνηση μέσω αλγόριθμου για να μετράει την κερδοφορία ως κριτήριο για το καθορισμό του κατώτατου μισθού, την απάντηση θα τη δώσουν οι εργαζόμενοι στην απεργία. Μια απάντηση που στρέφεται απέναντι στην πολιτική όλων των κυβερνήσεων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί έχει τη σφραγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτή η αντεργατική επέλαση. 21 από τα 27 χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχουν συλλογικές συμβάσεις εργασίας για το καθορισμό και συλλογικές διαπραγματεύσεις για το καθορισμό του κατώτατου μισθού, αλλά υπουργική απόφαση. Αλλά υπουργική απόφαση. Και ακριβώς για αυτόν τον λόγο, επειδή και η κυβέρνηση και η Ευρωπαϊκή Ένωση επιλέγει να δίνει δισεκατομμύρια ευρώ για πολεμικούς εξοπλισμούς, για παράδειγμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει τώρα 400 δισεκατομμύρια από το Ταμείο Συνοχής. 500 δισεκατομμύρια προτείνει η έκθεση Ντράγκη, έχοντας φορτώσει ήδη στις πλάτες των ευρωπαϊκών λαών 200 δισεκατομμύρια ευρώ για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Το σύνθημα των συνδικάτων για να δοθούν λεφτά για μισθούς, υγεία και παιδεία και όχι για του πολέμου τα σφαγεία είναι πιο επίκαιρο από ποτέ. Μάλιστα. Και θα ξεκουφάνει την κυβέρνηση και την Τετάρτη στην απεργία, γιατί η πραγματική αξιωματική αντιπολίτευση είναι ο λαός με τους αγώνες τους και όχι αυτή η βολική, συστημική αντιπολίτευση που ακούσαμε δυστυχώς και σήμερα εδώ στο πάνελ.